Η δικιά μας ιστορία ξεκινάει τον Αύγουστο που μας πέρασε, όπου μετά από ένα πρόβλημα που είχα στον τοκετό μου, έπρεπε να γεννήσω προώρα. Είχα μια ιδέα περίπου τι γίνεται, αλλά δεν φανταζόμουν ποτέ μα ποτέ το συναίσθημα του να έχεις το δικό σου το μωρό εδώ πέρα. Με τρομάζει πάρα πολύ η προωρότητα, γιατί είναι κάτι που δεν το ελέγχεις εσύ, είναι κάτι πάνω από σένα και απλώς εύχεσαι και ελπίζεις να πάνε όλα καλά με το μωρό σου. Είναι κάτι που αν δεν το ζήσεις, δεν μπορείς να ξέρεις τι είναι. Αισθάνθηκα να τρέμουν τα πόδια μου από το φόβο μου, από την απελπισία μου. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την πρώτη φορά που είδα το μωρό μου μέσα στη θερμοκοιτίδα. Φοβόμουν ότι δεν θα τα καταφέρει, τόσο πολύ μικρούλι που ήταν και εύθραυστο. Ο μεγαλύτερος μου φόβος ήταν μήπως δεν τα καταφέρει το μωρό μου. Κοιμόμουν και ξυπνούσα και προσευχόμουν να είναι καλά το μωρό μου, να πάρω τηλέφωνο, να πάει 1 η ώρα το μεσημέρι, να πάρω τηλέφωνο και να ακούσω ότι είναι καλά το μωράκι μου. Υπήρξαν δυσκολίες, βεβαίως και υπήρξαν δυσκολίες. Δόξα τω Θεώ, είχα πάρα πολύ βοήθεια από τα συγγενικά μου πρόσωπα, από τους φίλους μου. Το προσωπικό ήταν όλοι ό,τι χρειαστώ, ό,τι απορία έχω να μου τη λύσουν, και οι γιατροί. Εγώ προσωπικά δεν ρωτούσα πολλά, ήθελα μόνο να ακούω ότι είναι σταθερό το μωρό μου. Δεν έκανα πολλές ερωτήσεις, δεν ήθελα να κάνω πολλές ερωτήσεις, δεν ήθελα να ξέρω πολλές λεπτομέρειες. Ήθελα μόνο να κοιτάω τους γιατρούς στα μάτια ή στο τηλέφωνο να τους ακούω και να μου λένε είναι σταθερό το μωράκι σας, κυρία Νιανιάκα, θα τα καταφέρει, θα είναι καλά. Αυτό. Στη φροντίδα του μωρού μου συμμετέχω, το ταΐζω, το αλλάζω, κάνω ό,τι περισσότερο μπορώ. Κάνουμε kangaroo care, μου το δώσανε για πρώτη φορά, ήταν απίστευτο το συναίσθημα. Ένα τόσο πολύ μικρό πλασματάκι να το έχω στην αγκαλιά μου. Τα μέτρα που παίρνω για να προφυλάξω το μωρό μου της λοιμώξης είναι ότι πλενόμαστε πάρα πολύ καλά με το που έρθουμε, φοράμε την ποδιά, τη μάσκα, προσέχω πάρα πολύ πώς θα την πιάσω, πώς θα την ακουμπήσω. Τα χέρια μου πάντα με αντισηπτικό να είναι αποστηρωμένα. Δεν έχω ξανακούσει για τα πολυανθεκτικά μικρόβια. Η αλήθεια είναι ότι η πρώτη φορά εδώ μέσα τον άκουσα αυτό τον όρο. Δεν είχα ιδέα τι είναι. Μας εξηγούν ότι στη μονάδα υπάρχουν ο κίνδυνος των λοιμώξεων και μας το λένε συνέχεια οι γιατροί να προσέχουμε για τις λοιμώξεις. Όλα αυτά τα μέτρα σίγουρα που παίρνουμε είναι για να προστατέψουμε όλα τα μωρά της μονάδος και θέλουμε και τα παίρνουμε και με πολύ μεγάλη μας χαρά το κάνουμε. Το συναίσθημα που μου προκαλεί αυτός ο συνεχής κίνδυνος είναι ο φόβος, μήπως και γίνει κάτι και αρρωστήσει το μωρό, η αβεβαιότητα για το μέλλον. Εννοείται πως η ενημέρωση για τα μικρόβια είναι πολύ ωφέλιμη για μας τους γονείς, για να γνωρίζουμε τι συμβαίνει. Και μόνο στη σκέψη για μια ενδεχόμενη λοίμωξη υπάρχει μεγάλη φοβία, αλλά πρέπει να είμαστε ενήμεροι κατά την άποψή μου. Πρέπει να γνωρίζουμε και για τα πολυανθεκτικά μικρόβια και για τις αντιβιώσεις. Αυτό που μάθαμε εδώ πέρα είναι ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί με τις λοιμώξεις, να μην παίρνουμε τίποτα αψήφιστα, την κάθε λεπτομέρεια να προσέχουμε, όσον αφορά και την υγιεινή και να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί αυτό. Αυτό που θα έλεγα σε έναν νέο γονιό που έχει το μωράκι του στη μονάδα είναι να εξοπλιστεί με υπομονή, με δύναμη, με θάρρος και να έχει αισιοδοξία. Αυτό, να είναι αισιόδοξος. Το 23 μας μεγάλωσε.